Ευτυχώς που μείναν τα σου ξέρω. Ναι.
Άντε για μένα μην γράφουν τραγούδια. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Μιλάς σαν από τους μεγαλύτερους γυναικάδες, δεν υπάρχει ακόμα δηλαδή. Το τι βλέπω τα μάτια μου όταν τον χώρισα και μετά, κατάλαβα με ποιον ήμουνα. Αυτό το κοριτσάκι το ξέρω 44 χρόνια. Πόσα? 44. Μου το έφερε ο πατέρας της. Ανοίγω την πόρτα μου και μπαίνει ο κύριος Βύσης μέσα. Λέει, πού είναι ο συνθέτης? Λέω, εγώ. Όχι, μου λέει το συνθέτη. Του λέω, εγώ είμαι. Σπιθανή να φύγει ο άνθρωπος, να πω. Βλέπω την κόρη πίσω εγώ. Τούμπανο, μεγάλε. Και πιτόπι καψιόν μου κάτσε μεταξύ υπογαστρίου και... Και άνω γαστρίου. Και μη ώρα δεν μάσησε καθόλου. Προσπάθησα. Συμπαθητικός, δηλαδή ήσουν λίγο επιθετικός, ρε παιδί μου. Τα έλεγες να πούμε στο κεφάλι. Εγώ ήρθα από την Κύπρο τότε ακόμα. Μπορούμε. Μετά χάλασα. Τώρα πάλι, θα πει το τρυφερός. Φιλί. Θέλω να πεις το τραγούδι που μου έγραψες μια μέρα που με είδες με μαύρα ισόρουχα. Γεγονός. Ήτανε τσιτσί. Εδώ μείνω πως είσαι. Τι σεξ θα γίνει άγριο σήμερα με αυτόν τον τύπο. Την κάνω δεξιά στο πιάτο. Τι δω τι κουνιέσαι. Δεν θέλω τα πράσινα. Άσε τώρα ρε. Δεν θέλω τα πράσινα. Ούτε τα μπέ. Έχετε εξπερματίσει σίγουρα εσείς, γιατί μαζί μου είσαστε εντελώς πεθαμένοι. Έτσι. Τι άλλο δεν ήθελες? Λέω, όχι, λέω πώς το έγραψα το κομμάτι αυτό. Δεν το ξέρω. Δεν σου αρέσει. Εκείνο το βράδυ έγραψα ένα τραγούδι, να κάναμε τίποτα ή όχι. Μετά. Ναι, μετά. Δεν θυμάμαι. Για να μην θυμάσαι δεν κάναμε. Ας τις μαλακίες τώρα. Δεν θέλω τα πράσινα. Ούτε τα πες, θέλω τα ίδια. Μου δράγες πες, δεν θέλω τα κόκκινα. Ούτε τα ροζ, γιατί το ξέρεις πως πεθαίνω με τα πρόσφυγια. Τα πάρα τα ζώρια σου, δεν θέλω μια παιδιά σου. Έχω στα ροφίδια, κάτω πως την καταβάρα τα ζώρια σου. Έχω κάτω στα καλούλα, από την άλλη μέρα. Όσο πιο μια καλούλα, όσο πιο ωραία. Γιατί, να το πω με πυρήνους, να ρωτήσω. Τα εσώρουχα σου, φέρω πιο κοντά σου. Δεν γουστάρω ότι είμαι. Όσο πιο για τα καλά, τα εσώρουχα σου.
Ευχαριστώ.